Είμαστε μαζί με τον κύριο Παπαϊωσήφ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και εσάς. Στο Ανάδειξέ το ήρθατε με την αρετή της απάθειας. Βεβαίως, ήρθα με αρετή δίχως απάθεια βέβαια και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε την τιμή. Είσαστε συγγραφέας. Το βιβλίο αυτό εκπροσωπείται από τις εκδόσεις Μωραΐτη, να το πούμε και αυτό και να το δείξουμε κιόλας. Καλά το δείχνουμε, ναι. Οκ. Να μιλήσουμε για τον τίτλο και κυρίως για το θέμα της απάθειας σαν λέξη, σαν όρο. Μιλήστε μας έτσι λίγο για τον τίτλο αυτό. Η αρετή της απάθειας είναι ένας τίτλος με διτή σημασία. Δηλαδή αφορά πρώτον τους ανθρώπους που είναι απαθείς σε ό,τι συμβαίνει γύρω στο περιβάλλον τους. Απλά έχουν μπροστά τους μία πορεία, ένα σκοπό ζωής, να τελειοποιηθούν ως άνθρωποι. Η δεύτερη σημασία της απάθειας είναι για αυτό το οποίο σχεδόν βασανίζεται τα τελευταία χρόνια ο πλανήτης Γη και οι άνθρωποι αυτοί του πλανήτη. Όλη αυτή η συμπίεση που νιώθουν από τα, τέλος πάντων, όχι ευχάριστα γεγονότα και πάλι βρίσκονται σε μία θέση ουδετερότητας, χωρίς καμία αντίδραση, σχεδόν απαθής. Ποια είναι η φιλοσοφική προσέγγιση του βιβλίου σε σχέση με την απάθεια? Ας πούμε, ασπάζεστε τη θεωρία των στοικών φιλοσόφων ή κάτι άλλο? Αν και δεν είμαι της γραμμής των στοικών φιλοσόφων, περισσότερο είμαι του Εφέσιου, του Ηράκλειτου και του Πυθαγόρα. Η απάθεια είναι μία σημασία για την ανθρώπινη φύση, η οποία έχει ως σκοπό να μην επηρεάζεσαι από γεγονότα που θα δημιουργήσουν μία λανθασμένη πορεία στην εσάρκωσή σου επάνω, στη γη. Απλά ζεις με χαρά, ζεις με σοφροσύνη και γνώση και πορεύεσαι μέχρι το τέλος της ενσάρκωσης με τα ίδια ακριβώς στοιχεία και με τις ίδιες ακριβώς αρετές. Αναφέρεται όμως ότι η απάθεια δεν είναι αρετή, ότι η πνευματική γνώση είναι η μεγαλύτερη τιμωρία των επίδοξων κατακτητών. Όμως παρόλα αυτά εσείς θέτετε τον τίτλο αρετή της απάθειας. Πρόκειται για οξύμορο σήμα. Ναι, είναι εντελώς οξύμορο. Προσπαθώ να κάνω την απάθεια αρετή, καθότι προσπαθεί να γίνει από μόνη της αρετή, διότι δεν αντιδρά πλέον ο κόσμος σε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν. Και χιουμοριστικά λίγο, τη βάζω την απάθεια ως αρετή. Βεβαίως, δεν είναι αρετή η απάθεια. Αλλά θεωρώ ότι ο άνθρωπος πρέπει να έχει μία γνώση ώστε να μην του συμβαίνουν και να μην του προκύπτουν θέματα και προβλήματα τα οποία τα είχε ξαναζήσει στο παρελθόν. Δηλαδή, το να γνωρίζει καλά την ιστορία του, θεωρώ ότι δεν θα ξαναπέσει στο ίδιο λάθος. Η απάθεια όμως, το ότι δεν γνωρίζει την ιστορία του, δεν γνωρίζει τη γλώσσα του, τον οδηγεί μέσα σε ατραπούς οι οποίοι είναι αδιέξοδοι. Με αποτέλεσμα να τα ζει και να τα ξαναζεί. Θα μας μιλήσετε και λίγο για τα θέματα που θίγει το βιβλίο, διαβάζοντάς μας και ένα σχετικό απόσπασμα. Δεν απόμεινε δύναμη στους ανθρώπους. Σκόρπισαν, χάθηκαν. Στέγνωσε η ανθρώπινη ψυχή, άδειασε. Η σκέψη μας, ναρκισσιστική, πνίγεται στις νεφελοκοκυγίες των υψηλών νοημάτων. Λόγια, μόνο λόγια και ουσία μηδέν. Απολέσαμε τη μεταφυσική μας επαφή, τις πηγές μας. Αρνούμεθα φλίαρα να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Φυλάξαμε την οδύνη μας. Δειλιάζουμε να αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας, τους εσωτερικούς και τους φυσικούς φόβους που μας περιβάλλουν. Ψάχνουμε εναγωνίως για δεκανίκια να στηρίξουν το βάρος της ανοησίας μας, να κρυφτούμε και όταν τα ανακαλύψουμε βολευόμαστε και πεισματικά τα επερασπιζόμεθα. Απίθμενα τα βάσανα. Βήθιος ο πόνος. Συνεχόμενη αμφιβολία, ελάχιστη χαρά για μια τόσο μικρή διάρκεια ζωής. Ας πούμε πρώτα για τον υλικό θάνατο. Τι είναι? Εκπαίδευση. Και
Και ο πνευματικός θάνατος, το τέλος, η ανυπαρξία της ανθρώπινης φύσης. Δηλαδή, σκέψου το εφήμερο και το αιώνιο σε πλήρη εναρμόνιση. Το εφήμερο εξαντλείται, διαλύεται, χάνεται και το αιώνιο δημιουργεί ένα άλλο, ένα διαφορετικό από το προηγούμενο, χρησιμοποιώντας τη γνώση του παλιού για να καλυτερεύσει το παρόν, το τώρα. Εάν σας κατάλαβα καλά, κυρία Δέζα, δεν μπορεί να φτιαχτεί ένα νέο δίχως γνώση από το παρελθόν. Χρειάζεται να υπάρχει η γνώση για να δημιουργεί. Μπορεί και όχι. Αλλά δεν θα είναι συγγενές με το προηγούμενο, εάν δεν υπάρχει γνώση. Θα είναι κάτι το διαφορετικό που θα φθαρεί και αυτό. Θα διαλυθεί και θα χαθεί περιμένοντας να αναγεννηθεί καλύτερο από πριν. Ο θάνατος δηλαδή ανανεώνει μια κατάσταση προς το καλύτερο. Ακριβώς, Ορφέα. Για αυτή την ανανέωση, απαραίτητη προϋπόθεση είναι η γνώση που τροφοδοτεί την ύπαρξη του ανθρώπου. Και αν δεν θέλεις να έχεις αυτό που λέμε πνευματικότητα και υλικές απολαύσεις είναι το μοναδικό σου πιστεύω στη ζωή, τι γίνεται? Αναπνέεις, ζεις και χάνεσαι στον εφήμερο κόσμο της ψευδαίσθησης. Δεν ξέρω αν μπορώ να πω κάτι άλλο μετά από αυτό. Νομίζω τα αναλύσατε όλα. Διαβάζουμε επίσης εδώ και σε μια συνέντευξη που δώσατε στην εφημερίδα Το Χωνί, ότι αφορμή ώστε να αρχίσετε να πλάθετε αυτό το βιβλίο αποτέλεσε ο λόγος που εκφώνησε ο ποιητής Γιώργος Σεφέρης το 1963 για την παραλαβή του βραβείου Νόμπελ για το έργο του. Μάλιστα. Θέλετε να μας μιλήσετε και γι' αυτό? Βεβαίως. Το μυθιστόρημα ξεκινάει ακριβώς το 1964. Είναι Φεβρουάριος του 1964. Είναι 3 μήνες μετά που έχει παραλάβει ο Σεφέρης το βραβείο Νόμπελ. Είναι περίπου 4 μήνες, 3,5 μήνες που έχει δολοφονηθεί ο πρόεδρος των ΗΠΑ στο Ντάλλας, ο Τζον Κέννεντι. Ένας χρόνος μετά από τη δολοφονία του Γρηγορίου Λαμπράκη και 1 εβδομάδα ακριβώς πριν τις τελευταίες ελληνικές βουλευτικές εκλογές για τη χώρα. Μετά ήρθε η επταετία της δικτατορίας. Ο λόγος του Σεφέρη τον είχα διαβάσει πριν αρκετά χρόνια, τον κράτησα στο αρχείο μου μέσα και συνέβη ένα γεγονός πριν από 4 χρόνια περίπου και τον ξαναδιάβασα. Και διαβάζοντάς τον μου ήρθε ακριβώς να δημιουργήσω ένα μυθιστόρημα πάνω εκεί. Κάτι τελευταίο που θα θέλατε να μοιραστείτε μαζί μας μέσα από όλη αυτή την περιήγηση στην αρετή της απάθειας? Ναι, είναι ένα μυθιστόρημα το οποίο κινείται μέσα σε 2 δρόμους. Στο φυσικό δρόμο και στον δρόμο που εμείς οι απλοί άνθρωποι λέμε μη ορατό, στο φανταστικό κομμάτι. Αλλά όχι τόσο φανταστικό. Μια φαντασία η οποία παίρνει δράση και ζωή στον πραγματικό κόσμο, καθότι ο ήρωας έρχεται αντιμέτωπος με αρκετά γεγονότα και συμβάντα, τα οποία προσπαθεί να συνειδητοποιήσει την αξία της ύπαρξης, αλλά και τι θέλει εδώ σε αυτόν τον πλανήτη. Ποια είναι η θέση του και τι πρέπει να κάνει. Η απάθεια λοιπόν δεν είναι αρετή. Να σας ευχαριστήσουμε για αυτή την πολύ ωραία συνέντευξη. Να προτείνουμε ό,τι καλύτερο και καλοτάξιδο να είναι. Και κάτι τελευταίο έτσι να μας πείτε και να κλείσουμε. Ως τελευταίο θα ήθελα ένα απέραντο ευχαριστώ για τη φιλοξενία σας, για την πολύ ωραία εκπομπή την οποία έχετε και σας ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου και μέσα από την καρδιά μου. Εμείς ευχαριστούμε. Η απάθεια λοιπόν δεν είναι αρετή. Με αυτό κλείνουμε.